Για να δούμε κάτι ακόμα. Η ειλικρίνεια φέρνει πάντα θετικά αποτελέσματα? Όχι, δεν φέρνει πάντα θετικά αποτελέσματα η ειλικρίνεια. Γιατί? Εδώ τώρα είναι το σπουδαίο. Η ειλικρίνεια είναι αρετή, και η ειλικρίνεια πρέπει να υπάρχει εν παντή τόπο και χρόνο. Ναι, ασφαλώς έτσι. Μπορούμε να λέμε ότι μπορούμε να έχουμε κάποια στιγμή τη δυνατότητα να λέμε, όχι τη δυνατότητα, έτσι να σκεφτούμε, να λέμε ψέματα ή να μην είμαστε ειλικρινείς σε ενέργειές μας ή σε λόγια μας? Όχι. Πρέπει εν παντή τόπο και χρόνο να είμαστε ειλικρινείς άνθρωποι, με ευθύτητα. Ό,τι είναι από μέσα μας να είναι και απ' έξω μας. Πάρτε κατά γράμμα αυτά που σας είπα. Ό,τι από μέσα μας και απ' έξω μας. Ξέρετε τι σημαίνει? Εάν δεν προσέξω και είμαι ό,τι από μέσα μου και απ' έξω μου, μπορεί να φτάσω στη θρασίτητα ή στην αγένεια. Επί παραδείγματι, μου έρχονται επισκέψεις στο σπίτι, εγώ έχω δουλειά, νηστάζω, και επειδή είμαι ειλικρινής τους λέω: κύριοι, τι ήρθατε τώρα? Εγώ νηστάζω. Να σηκωθείτε να φύγετε. Ειλικρινέστατα, αλλά αυθαδέστατα. Ή καθίστε να φάμε. Δεν έχουμε τίποτα πολύ σπουδαία πράγματα. Να τους πούμε όμως: ήρθατε να μας φάτε το φαΐ μας. Αγενέστατα. Ειλικρίνεια δεν είναι αυτό? Αλλά δεν είναι ειλικρίνεια, είναι θράσος, είναι ανέδεια, είναι απουσία ευγενίας. Λοιπόν, ακόμα πιάνω και λέγω όλα τα μυστικά του σπιτιού μου, ό,τι μιλάμε στο σπίτι μας μέσα, έτσι με την ελαφρά την πρώτη ευκαιρία που θα με ρωτήσει κάποιος απ' έξω, του τα λέω όλα εκείνα που κάνουμε μέσα στο σπίτι μας, τα οικονομικά μας, τις σχέσεις μας, ό,τι έχουμε στο σπίτι μας και τα μυστικά μας, του τα λέω όλα. Γιατί? Για να είμαι ειλικρινής. Διότι αν δεν τα πω δεν θα είμαι ειλικρινής. Αυτό τι θα πει? Θα πει άνθρωπος που δεν έχει πόρτα στο στόμα του, ούτε στο μυαλό του. Ο άνθρωπος που είναι ακαταλόγιστος πια. Κι όμως αυτά εν ονόματι μιας ειλικρινίας μπορούν να γίνουν. Για να μην σας πω εκείνο το πολύ άσχημο, μερικοί αφθάδεις τύποι, ξέρετε τι λένε? Του τάπα κατάμουτρα, εγώ είμαι ειλικρινής άνθρωπος. Μπράβο, ωραία ειλικρίνεια αυτή. Κι όμως πως πρέπει να βολευτεί αυτή η ειλικρίνεια για να είναι ειλικρίνεια και να μην πέσουμε σε αυτά τα πράγματα? Βλέπετε ότι η διαχωριστική γραμμή μεταξύ ειλικρινίας, δηλαδή αρετής, και αμαρτίας δεν είναι σαφής μεν, αλλά είναι πολύ λεπτή. Συνεπώς πρέπει κάτι να έχουμε. Αυτό το κάτι εδώ θέλω να το προσέξετε. Είναι μια άλλη αρετή που σας την είπα είναι η πρώτη απορία, που λέγεται διάκρισης. Να ξέρω πότε θα μιλήσω, τι θα πω, πώς θα το πω, που δεν αφήνει να καταστραφεί μία αρετή. Και για να δείτε ότι όχι ειλικρίνεια, όλες οι αρετές και η αγάπη, η βασιλής των αρετών, και αυτή κινδυνεύει όταν λείπει η διάκριση, και μπορεί να γίνει από αγάπη κακία, από αρετή να γίνει κακία, εν ονόματι της αγάπης να κάνουμε πράγματα τα οποία να αποβούν σε κακία, σε αμαρτία, γιατί λείπει η διάκριση. Ένα ωραίο παράδειγμα θα σας πω που το λένε οι πατέρες, ότι το οικοδόμημα της πνευματικής ζωής κτίζεται με τους λίθους των αρετών. Παίρνουμε λοιπόν τις αρετές και χτίζουμε, αλλά όλες οι αρετές για να έχουν νόημα και να έχουν ανθρωπιά πρέπει να έχουν ένα στοιχείο μιας άλλης αρετής που λέγεται αγάπη. Βάζουμε λοιπόν στην οικοδομή που χτίσαμε τα ντουβάρια με τους λίθους των αρετών, βάζουμε τώρα μια σκεπή που λέγεται αγάπη. Ναι, αλλά τώρα το οικοδόμημα αυτό κινδυνεύει από τους διερχομένους. Μπορεί να μας κάνουν ζημιά στο οικοδόμημα,
αναβάλαμε μία μάντρα. Η μάντρα είναι η αρετή της διακρίσεως, η οποία διάκρισης ρυθμίζει, είναι η δικαιοσύνη των αρχαίων. Η διάκριση ρυθμίζει πως θα κινούνται οι αρετές. Κάποτε από αγάπη θα αρνηθώ κάτι, ακριβώς γιατί έχω αγάπη. Θα πω δηλαδή, δεν σου δίνω αυτό που μου ζητάς γιατί σε αγαπάω. Ακούστε, δεν σου δίνω αυτό που μου ζητάς γιατί σε αγαπάω, διότι αν θα σου δώσω αυτό που μου ζητάς θα πας στον κακό το δρόμο, στο στρατό. Έρχεται ο συνάδελφος, ας το πούμε, τον καιρό που είμαστε στρατιώτες, και σου λέει ο συνάδελφος, σε παρακαλώ συνάδελφε, έχεις κανένα χιλιάρικο να μου δώσεις? Πού θα πας? Πάνε να διασκεδάσω. Τώρα αυτό το πάνε να διασκεδάσω σημαίνει. Λοιπόν, απάντησης, έχω να σου δώσω, αλλά δεν θα σου δώσω, γιατί σε αγαπώ, διότι δίδοντάς σου χρήματα θα πας στην αμαρτία. Μα δεν σου δίνω. Αυτό είναι έλλειψη αγάπης? Ή αν του δώσω τότε θα πάει στην αμαρτία και ακριβώς δεν είναι αγάπη? Όπως θέλετε παιδιά, η διάκριση αυτή είναι η βασιλική αρετή. Σας είπα, η βασιλής είναι η αγάπη, δεν είναι, είναι η διάκριση. Κάποτε έγινε μια ολόκληρη συζήτηση, την διασώζει τη συζήτηση αυτή ο Άγιος Κασιανός ο Ρωμαίος. Το γιορτάζουμε στις 29 Φεβρουαρίου. Αν ο Φλεβάρης κρατάει 28, δεν γιορτάζει ο Άγιος Κασιανός, τον βάζουμε στα 28 του μηνός. Προσέξτε, μια συζήτηση μας διασώζει, είναι στον πρώτο τόμο της Φιλοκαλίας, που πήγαν, λέγει, πατέρες κλπ, να κάνουν κουβέντα με τον Άγιον Αντώνιο ποια είναι η μεγαλύτερη αρετή. Και άλλος έλεγε αυτό, άλλος έλεγε εκείνο. Κανείς δεν είχε επιτύχει να δώσει σωστή απάντηση. Ο Άγιος Αντώνιος κάθε αρετή που ελέγεται την έβγαζε στην άκρη ότι αυτή μπορεί να κινδυνεύσει, να χαλάσει, και στο τέλος σου λέγει, η αρετή που ρυθμίζει όλες τις άλλες, εκείνη που κάνει τον άνθρωπο σωστόν και του διαφυλάτει των θησαυρών της αγιότητος, είναι η διάκριση. Η δε Αγία Γραφή το λέγει αυτό ως εξής: μη εκκλινείτε, λέγει, ούτε αριστερά ούτε δεξιά, ούτε το δεξί είναι η υπέρβαση και το αριστερό είναι η παράβαση, αλλά την μεσαία, τη βασιλική οδό να προχωρείτε. Είναι η οδός της διακρίσεως. Αυτά και για αυτήν την απορία.